Γιατί αισθανόμαστε ότι είμαστε μόνοι μας απέναντί τους. Ότι εγώ είμαι μόνος με την οικογένειά μου και προσπαθώ να δει. Δεν έχει αίσθηση ότι εμείς είμαστε πλειοψηφία ή δεν έχουμε βρει ακόμη τον τρόπο να σταθούμε ότι εμείς είμαστε πλειοψηφία. Αυτοί είναι οι παράνομοι, εμείς είμαστε οι νόμιμοι. Αυτοί είναι οι καταχραστές. Εμείς είμαστε που οφείλουμε, πώς το λένε, οφείλουν όλοι να πειθαρχήσουν τη θέλησή μας. Αυτή είναι η ιστορία. Γιατί είναι ό,τι έχει συμβεί με το υπόλοιπο σύστημα. Δηλαδή, μην τρελαθούμε. Αυτό είναι το δικαστικό σύστημα προϊόν του πολιτικού και κοινωνικού συστήματος που ζούμε. Λοιπόν, για τον πόλεμο με την Τουρκία. Θα τον έχουμε τον πόλεμο με την Τουρκία. Αυτό είναι σίγουρο. Όσο εμείς δεν βάζουμε χέρι στην κατάσταση. Στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, και θα το δείτε, ότι θα έρθει συνεποσχετικό με την Τουρκία. Δηλαδή, συμφωνία διαμελισμού του Αιγαίου. Έτσι, όχι μόνο απλά στην εκμετάλλευση, και για τα κυριαρχικά δικαιώματα και για τα υπόλοιπα. Πακέτο, όλη τη λύση. Σύμφωνα με τον αμερικανικό τύπο, την έχει υπογράψει ο Γιωργάκης. Και απλά περιμένουν την ώρα να μας τη σερβίρουν. Φυσικά πάνω από πάνω είναι η επικυριαρχία των Αμερικανών. Ποιος από πάνω? Ποιος Πούτιν? Ο Πούτιν δεν πρόκειται να τα βάλει ούτε με το ΝΑΤΟ, ούτε με την Ευρωπαϊκή Ένωση στο βαθμό που εμείς παίζουμε αυτό το βιολί. Είναι δυνατόν? Δεν είναι τρελός, είναι γιατί? Για με ποιο λόγο? Έτσι θα λύσουν τα προβλήματα και θα το κάνουν αυτό. Ο μόνος τρόπος για να αποτραπεί πόλεμος ή σύγκρουση στην ευρύτερη περιοχή, γιατί εδώ πέρα πηγαίνουμε ολοταχώς να εμπλακούμε και σε πολεμικές επιχειρήσεις στην αραβική περιοχή, ειδικά με το πλευρό του Ισραήλ. Δείτε τις τελευταίες δηλώσεις του Παπούλια στην επίσκεψή του στο Ισραήλ. Τρελαθήκαμε. Άμεσα και στρατιωτικά. Όταν είμαστε αυτή τη στιγμή, βγαίνει ο κύριος Παπούλιας και λέει ότι ο περιούσιος λαός της γης είναι ο ελληνικός, ο Ισραηλινός και οι Αγγλοσάξονες, δηλαδή που έχουμε φτάσει, μισό λεπτό δηλαδή, έχουμε φτάσει να θεωρούμε, να υιοθετούμε το σιωνισμό σαν ρατσιστική ιδεολογία ως κυρίαρχο δόγμα της εξωτερικής πολιτικής Ελλάδας. Και μετά, όταν θα σκάνει οι αραβικές βόμβες στην εθνική επικράτεια, θα ψαχνόμαστε να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Και την ίδια ώρα έχουμε συμφωνήσει με τους Ισραηλινούς να παίρνουμε τα πυρηνικά τους απόβλητα, να μετατρέπουμε σε πολεμικό οπλισμό του ΝΑΤΟ, σαν πεμπλουτισμένο ουράνιο, σε εργοστάσια που θα οικοδομηθούν στην Βόρεια Ελλάδα, προκειμένου να βρουν δουλειά οι Έλληνες εργάτες, οι Έλληνες εργαζόμενοι, που είναι κατά 45 με 50% άνεργοι. Και αυτό θα είναι και πράσινη ανάπτυξη. Έτσι, στα πλαίσια της πράσινης ανάπτυξης γίνεται αυτό το πράγμα. Η συμφωνία έχει κλείσει ήδη από το περασμένο καλοκαίρι με τον κύριο Παμπούκη. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι πάρα πολλές πτυχές που πρέπει τώρα να το προλάβουμε. Δεν είναι μια απλή ιστορία μονομερής. Τα μέτωπα που ανοίγονται είναι χιλιάδες καθημερινά. Θέλω να πω στη λογική αυτού που μας κυβερνά, της παγκόσμιας επίπεδος. Και βλέποντας ότι μας φτάνουν εξαθλίωση. Χώρα με την χώρα, σιγά σιγά, αν κάποια στιγμή δεν ξέρω πώς θα είναι το ποσοστό, 90% φτώχεια σε 10% γη. Πόσοι θα είναι, δεν ξέρω μετά, γιατί μας πάνε εκεί, δεν θα είναι τα αποτελεσμάτια, δεν θα υπάρχει αγορά καν. Δεν θα κινείται χρήμα, δεν θα μπορούν να κάνουν τίποτα. Ποιο είναι σκεπτικό του? Ότι μας πάνε και αλλά. Γιατί μας πάνε? Με λίγα λόγια, γιατί δεν θα έχουν αγοράσει για κατανάλωση, πώς θα υπάρχει κέρδος. Ναι, και πίσω από τα πιστωτικά είναι χρήμα το οποίο δεν θα υπάρχει ζήτηση. Να πω κάτι. Μισό λεπτό και Καζάκη. Άκουσα πρόσφατα, να το σχολιάσετε. Άκουσα πρόσφατα στη τηλεόραση από 2-3 και μια δημοσιογράφο ότι πρέπει να πάμε σε ανάπτυξη χωρίς κατανάλωση. Ναι. Αυτό είναι το καινούριο όνομα. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, το κύριος όγκος του κέρδους που παράγει, του ιδιωτικού κέρδους που παράγεται παγκόσμια, δεν προέρχεται από την διαδικασία της οικονομίας όπως τη γνωρίζαμε πριν. Δηλαδή με επενδύσεις στην παραγωγή και με κατανάλωση του παραγόμενου προϊόντος. Για να καταλάβετε ότι αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο ποσοστό κέρδους που παράγεται παγκόσμια προέρχεται από την περίφημη αγορά των παραγόγων. Η αγορά των παραγόγων μόνη της έχει αξία σε παγκόσμιο επίπεδο 600 τρισεκατομμύρια δολάρια. Ξέρετε πόσο είναι το παγκόσμιο ΑΕΠ? Δηλαδή το προϊόν που παράγει η πραγματική οικονομία. 63. Μόνη της η αγορά παραγόγων είναι 10 φορές μεγαλύτερη. Προσέξτε τώρα και τι σημαίνει παράγωγο. Η αγορά παραγόγων είναι ένα zero-sum game, λένε οι Αγγλοσάξονες. Δηλαδή ότι κερδίζεις εσύ, χάνω εγώ. Είναι καθαρή κερδοσκοπία. Και μάλιστα οι Έλληνες οικονομολόγοι του 19ου αιώνα, επειδή ξέραν καλύτερα ελληνικά από εμάς,
και επειδή δεν κάνανε μετάφραση της ορολογίας, οικονομικής ορολογίας από τους Αμερικανούς, όπως κάνουν οι σύγχρονοι οικονομολόγοι, λοιπόν, εξαμερικανιστέντες, ή χρησιμοποιούσαν έναν ειδικό όρο για αυτού του τύπου την κερδοσκοπία, τη λέγανε κηδεία. Από το αρχαίο, από τον κύβο. Κηδεία. Δηλαδή δεν είναι απλή κερδοσκοπία, είναι τζόγος. Έτσι ολόκληρο το σύστημα κινείται με όρους τζόγου. Τζόγου και σε επίπεδο κεφαλαίου φυσικά. Θα σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή δίνονται περίπου 5,7 τρισεκατομμύρια δολάρια σε στοιχήματα για το τι θα γίνει στη Φουκουσίμα. Άμα σκάσει και ο δεύτερος αντιδραστήρας, πόσοι νεκροί θα υπάρξουν. Έτσι έγινε επένδυση στην Κατρίν όταν ισοπαίδωσε τη Νέα Ορλεάνη. Δηλαδή εκείνη τη χρονιά, μερικοί μάλιστα συνωμοσιολόγοι φτιάξαν και ολόκληρη ιστορία, θεωρία, ότι για να υπάρξουν αυτές οι επενδύσεις, δηλαδή παίξανε πολλά λεφτά, περίπου 1,4 τρισεκατομμύρια δολάρια εκείνη την εποχή, γιατί θα υπάρξει μέσα στο εξάμενο των μεγάλων αντικυκλώνων στην περιοχή, θα υπάρξει ένας πέμπτης βαθμίδας κυκλώνας, ο οποίος θα σαρώσει την ανατολική ακτή στο επίπεδο της Νότιας Καρολίνας. Λοιπόν, αυτό συνέβη και καθαρίσανε χοντρά λεφτά. Όποιος έβαλε ένα εκατομμύριο πήρε 3,5 αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, αυτό το πράγμα βέβαια στοίχησε κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες άστεγους, μερικές χιλιάδες νεκρούς, μια ολοκληρωμένη καταστροφή σε μια ολόκληρη περιοχή που δεν έχει ακόμη συνέλθει. Έτσι. Χώρια τα λεφτά που βγάλανε από την ανοικοδόμηση της Ορλεάνης, της Νέας Ορλεάνης, σε ευρύτερες περιοχές. Το ίδιο έγινε με το σεισμό της Αϊτής. 120.000 νεκροί και τραυματίες. Τρελά λεφτά. Μάλιστα βγήκε ο Υπουργός Οικονομικών τότε των ΗΠΑ και λέει ότι ο σεισμός της Αϊτής πρόσθεσε μισή ποσοστιαία μονάδα στο ακαθάριστο χώρο προϊόντων των ΗΠΑ. Δηλαδή, για να αναπτυχθεί οι ΗΠΑ χρειάστηκαν 120.000 νεκροί. Και τι πήγανε και κάνανε, πήραν τα λεφτά, ρίξανε λεφτά στην Αϊτή, τεράστια ποσά, τα οποία τι πήγανε και φτιάξανε. Δεν αντιμετωπίσαν τη φτώχεια φυσικά, ούτε φτιάξανε παραγωγικές μονάδες, μπας και βρούνε δουλειά ο κόσμος. Όχι, φτιάξαν τεράστια εμπορικά μολ, εμπορικά κέντρα. Όπου, όπως έβλεπα σε ένα ντοκιμαντέρ στο CNN, που πήγαινε η δημοσιογράφος εκεί και έψαχνε εκεί με νεόκτιστο εμπορικό μολ, με πάρα πολύ ωραία μαγαζιά και όλα αυτά, έψαχνε να βρει ποιος είναι ο Αιτινός που θα πάει να αγοράσει από αυτό το μολ με τα μεροκάματα πείνας και με την ανεργία και την ανέχεια. Η μόνη Αιτινή που ήταν στο μολ ήταν οι εργαζόμενοι εκεί, αυτοί που δουλεύανε. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν των στρατών σωτηρίας που είχαν έρθει για να σώσουν τους Αιτινούς, δηλαδή είτε στρατιωτικοί, κανονικοί, γιατί στέλνανε πεζοναύτες οι Αμερικανοί και όλα αυτά τα πράγματα, είτε από τους γιατρούς, το βοηθητικό προσωπικό, τον ΟΗΕ κτλ. Αυτοί πήγαν και ψωνίζαν από εκεί. Δεν έχουν ανάγκη την κοινωνική, αν θέλετε, την κατανάλωση. Στην ελληνική οικονομία, μπράβο, στην ελληνική οικονομία, 59% της προστιθέμενης αξίας, το προστιθέμενη αξία, οι οικονομολόγοι τι μετράνε, το νέο προϊόν που παράγει κάθε χρόνο η οικονομία. Το νέο προϊόν. Όταν αποσβέσεις τις επενδύσεις και όλα αυτά, τι μπαίνει. Λοιπόν, το 59% είναι ιδιωτικά κέρδη. Έχουμε ρεκόρ ιδιωτικών κερδών σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι το υψηλότερο ποσοστό. Δεύτερη είναι η Βουλγαρία με 53%. Τρίτη είναι η Ουγγαρία με 50%. Μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης 36%. Εμείς έχουμε 59%. Ρεκόρ. Αλλά αν δείτε όμως αυτά τα ιδιωτικά κέρδη από τι αποτελούνται, τα επιχειρηματικά κέρδη είναι μόλις το 13%. Το 63%, 60-63% δεν θυμάμαι ακριβώς το ποσοστό, είναι τόκοι. Οι τόκοι που βγαίνουν είτε από τα δάνεια, έτσι, τα δάνεια που δίνουν οι τράπεζες κτλ., είτε από την κεφαλαιακή απόδοση με το παίξιμο στα χαρτιά. Δηλαδή με τα έντοκα γραμμάτια του δημοσίου, με τα ομόλογα κτλ. Αυτό είναι το περίφημο, να το πούμε έτσι, ας πούμε, καπιταλιστικό κέρδος, ας πούμε, να το πούμε έτσι, με αυτούς τους παλιούς μαρξιστικούς όρους. Με την έννοια ότι καπιταλιστικό κέρδος, αλλά τι, δεν παράγεται από την ανθρώπινη εργασία πλέον, όχι, αλλά από την αναδιανομή του συνολικού παραγόμενου προϊόντος του ολόκληρης κοινωνίας. Και μάλιστα σε βαθμό κακουργηματικό, γιατί αν πάμε πίσω τους οικονομολόγους της δεκαετίας του 30, του 20, του 10, του 19ου αιώνα, θεωρούσαν ότι αυτά τα πράγματα είναι εξωφρενικά και δεν μπορούν να συμβούν
σε μια πραγματική ελεύθερη αγορά. Να όμως που συμβαίνουν και η κυρίαρχη μορφή. Αυτό είναι το οικονομικό σύστημα στο οποίο βιώνουμε. Γι' αυτό όλοι χρωστάνε. Γιατί χρωστάνε? Έχουμε αυτή τη στιγμή σε παγκόσμιο επίπεδο έχουμε 1.000 τρισεκατομμύρια περίπου δανείσιμο κεφάλαιο. Τι είναι το δανείσιμο κεφάλαιο? Το κεφάλαιο που διαθέτουν κάποιοι και που για να αξιοποιηθεί πρέπει να βρει ανθρώπους να το δανειστούν. Ανθρώπους εννοώ φυσικά πρόσωπα, φυσικά ή νομικά πρόσωπα. Για να δανειστούν, λοιπόν, για να αξιοποιήσουν αυτά τα λεφτά, είπαμε 57 με 63 είναι το ΑΕΠ, το παγκόσμιο ΑΕΠ, ακαθάριστο χώρο προϊόν. Και έχουν 1.003 στα χέρια τους αυτοί. Ποιοι είναι αυτοί? 1.600 περίπου θεσμικοί επενδυτές. Τι είναι θεσμικοί επενδυτές? Τράπεζες, επενδυτικά κεφάλαια, υψηλής μόχλευσης ή μη, υψηλού ρίσκου να το πούμε έτσι, ή μη, και ασφαλιστικά ταμεία. Ασφαλιστικά ταμεία όχι σαν το ΙΚΑ, εννοώ ιδιωτικά ασφαλιστικά ταμεία, τα οποία χρησιμοποιούν τις εισφορές των εργαζομένων για να τα παίζουν στα χρηματιστήρια. Λοιπόν, αυτοί είναι οι θεσμικοί επενδυτές. Αυτοί είναι οι δανειστές παγκόσμια. Σε αυτούς χρωστάνε όλα τα κράτη, όλα τα νοικοκυριά, όλες οι επιχειρήσεις. Σε αυτούς χρωστάνε και οι Αμερικανοί και οι Γερμανοί και οι Έλληνες και όλοι. Αυτή είναι η κυρίαρχη μορφή, αν θέλετε, του παγκόσμιου συστήματος σήμερα. Αυτοί καθορίζουν τις πολιτικές, αυτοί καθορίζουν το τι θα συμβεί. Και ποιος θα αποφέρει. Αν σκεφτούμε τώρα ότι η μέση απόδοση κεφαλαίου, αυτών των κεφαλαίων, ήταν 6,22 μέχρι την κρίση του 2008, η μέση απόδοση που μπορούσε να περιμένει κάποιος θεσμικός επενδυτής από τα λεφτά που βάζει σε αυτή την αγορά των δανείσιμων κεφαλαίων είναι 6,22. Δηλαδή 62 τρισεκατομμύρια κάθε χρόνο. Σε ένα παγκόσμιο ακαθάριστο χώρο προϊόν της τάξης των 50 με 57 ή 60 τρισεκατομμύρια. Δηλαδή έπρεπε αυτός να παίρνει περισσότερα από ό,τι παράγει ολόκληρη η ανθρωπότητα. Κάθε χρόνο σε τόκους έπρεπε να παίρνουν έναν ολόκληρο πλανήτη σε κέρδος. Εκεί μπλόκαρε το σύστημα. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Με δύο τρόπους. Να συνεχίζει το δανεισμός, δηλαδή να σε ξαναδανείζουν για να τους πληρώνεις, και δεύτερον, με την ισοπαίδωση πλανητικών περιοχών, ώστε να ανοικοδομούνται ξανά. Είτε γίνεται με πολέμους, είτε με καταστροφές, φυσικές καταστροφές, είτε με οικονομικές καταστροφές, σαν και αυτή που ζούμε εμείς. Και θα ζουν και οι υπόλοιποι λαοί της Ευρώπης. Η διαφορά βρίσκεται ότι εμείς είμαστε η αιχμή του δώρατος. Αυτό είναι το δράμα της ιστορίας. Δηλαδή, μέχρι να ξεσηκωθούν οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι, εμείς έχουμε πάει καλιά μας. Γι' αυτό και οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι περιμένουν από εμάς. Είμαστε δηλαδή, όχι, είναι πολύ απλό. Εμείς είμαστε πλέον σε ελεύθερη πτώση. Και απέχουμε λίγο, βλέπουμε το έδαφος να πλησιάζει εξαιρετικά επικίνδυνα. Ακριβώς σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε. Δηλαδή, μέχρι να περιμένουμε τους υπόλοιπους Ευρωπαίους να δούμε πώς θα συντονιστούμε, να κάνουμε αυτή την ιστορία, εμείς έχουμε χαθεί από προσώπου γης. Ναι, εντάξει, όπως μας διαβεβαιώνουν ότι δεν πρόκειται να έχει χρεοκοπία. Όπως μας διαβεβαίωναν ότι δεν φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Όπως μας διαβεβαίωναν ότι 3 χρόνια, ρε παιδιά, είναι και θα περάσει. Όπως μας διαβεβαιώνουν τώρα ότι μετά τα 30 χρόνια δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Ναι, αλλά ποιος θα ζει, δεν μας λέει το 30 χρόνια. Και ποιος θα δουλεύει σε αυτή τη γη. Έτσι, ακριβώς αυτό το πράγμα. Το ζήτημα είναι, φυσικά είναι ότι πρέπει να βρούμε τρόπους και συντονισμού με όλους. Αλλά αν δεν ξεκινήσει ένας λαός να διεκδικήσει τη χώρα του και μέσα από εκεί να βρει τρόπους, συμμαχίες, ερίσματα κτλ., την έχουμε καθίσει τη βάρκα. Έτσι, πολύ απλά. Γιατί αυτό δείχνει η ιστορία. Δεν συντονιζόμαστε πρώτα και μετά ξεκινάμε. Ξεκινάμε και συντονιζόμαστε. Έτσι έγινε και στην Αραβία, στις χώρες του Μαγκρέμπ. Οι Τινήσιοι δεν κοιτάξαν να δούνε πρώτα τι γίνεται με τους Αιγύπτιους, που είναι και αδελφοί λαοί. Έτσι. Οι Άραβες είναι... Λοιπόν, ξεκινήσανε η ίδια η δυναμική, ο κάθε λαός έχει τη δική του δυναμική. Ο τρόπος που οριμάζει είναι δικός του. Ειδικά το μεγάλο του πρόβλημα. Σας λέω πολύ απλά. Αυτή τη στιγμή σας εγγυώμαι ότι το Μάρτιο-Οκτώβριο η συντριπτική πλειοψηφία των μικρομεσαίων επιχειρηματιών και επαγγελματιών, συντριπτική πλειοψηφία και ένα πολύ μεγάλο μέρος των μισθωτών δεν θα έχει να πληρώσει το καθαριστικό της εφορίας. Τι κάνουμε?